So, σήμερα βλέπουμε το Lucky Blocks mod. Σπάς απλώς blocks και παίζει διάφορα πράγματα. Δοκιμάσω αυτό εδώ. Τίποτα. Αυτό. Πήρα, βλέπετε ένα mushroom σου. Το λίγο έτσι. Μπορεί να έχουν μέσα ή καλά πράγματα ή κακά, κανείς δεν ξέρει. Δοκιμάζω. Armor. Ω, νερό, όχι πάνω μου. Αυτό το πράγμα. Τι. Diamond, set, carrots και axe. Θα ανοίξω μόνο το 6-4 αυτό που ανοίγω τώρα, το άλλο δεν προλαβαίνω. Δεν ξέρω τι το έβαλα το άλλο. Diamond, μουσου, το όξο, iron sword, extra lucky blocks, diamond και iron. Παροπλίες πάλι, τίποτα πάλι. Εδώ iron sword, τίποτα. Αν θέλετε να κατεβάσετε αυτό το mod, θα βάζω link στο description. Αυτή η λάβα ξέρω δεν πέφτει ποτέ, δεν ξέρω γιατί. Συνήθως πέφτει, συνήθως δεν πέφτει. Τώρα έπεσε. Δεν έπεσε, εντάξει. 37. Ναι. Φύγε το chicken. Τίποτα. Πανοπλή δεν θέλει να τις φορέσω. Όπως βλέπετε είμαι ο Herobrine. Εντάξει, και τώρα βάζω σπάω κάστρο τώρα, κάστρο. Τι. Πόνεσε. Εντάξει. Σπάω αυτό. Τίποτα. Για να πάρετε τα lucky, θα σας πει μόνο block of gold, τα lucky blocks, τίποτα άλλο. Τα βάλω τώρα όλα, είναι λίγα ακόμα. Και όλα λίγα αντικείμενα με αυτό το lucky block. Όπου να είναι τα αυτά, αλλά δεν καταφέρω. Οπότε δεν μου έχει πει κάτι κακό, συνήθως φαινίζονται σε ένα κακό zombies παντού. Και αυτό. Αύριο μπορεί να κάνω με το Lucky Chickens mod, που να έχει δηλαδή chickens με Lucky Chickens, Good Chickens, αλλά αύριο. Θα σας σπάσω αυτά τα πράγματα. Είναι όλα τα πράγματα, τυχαίνω, boot, άμμος πράγμα, τυχαίνω κι άλλα, πρέπει να σας φορώ είναι πιο άτυχο. Έχει φέρει αυτό και πάλι αυτό. Βγες. Εντάξει, ωραία. Μου κρυβίζει αυτό το πράγμα. Μόνο αυτό το κακό έχει, τίποτα άλλο. Μερικές φορές όμως φέρεις και ζόμπις, αλλά δεν ξέρω τι. Ωραία, αυτό το Lucky Blocks mod θα βάλω στο description το download. Κάντε με like, subscribe, με βοηθάει. Τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.